Γεια σας φίλοι μου, φτάσαμε στον Ιδρύ Λευκάδας. Εδώ είμαστε στο λιμάνι, κοιτάξτε στα σκάφη πίσω μου. Ένα πανέμορφο μέρος. Και συνεχίζουμε να σας ξαναγήσω τον Ιδρύ. Αυτό ήταν το λιμάνι στον Ιδρύ Λευκάδας. Σας έχουμε δείξει τις ταβέρνες, καφέδες και εδώ πέρα τα σκάφη, τα μεγάλα. Εδώ είναι τα μαγαζιά, ρεστοράν, πιτσαρία λέει, ψαροταβέρνα, καφέ, όλα στη σειρά.